σας κορίτσια, σήμερα είπα να σας κάνω ένα μακιγιάζ που αναδεικνύει τα καστανά μάτια και το χρώμα που θα χρησιμοποιήσω σήμερα ως γνωστόν είναι το μοβ. Γιατί ως γνωστόν το μοβ πηγαίνει πολύ ωραία με τα καστανά μάτια, το μοβ χρώμα σκιάς. Κάνω αυτό το βίντεο λοιπόν γιατί νομίζω οι περισσότερες Ελληνίδες έχουν καστανά μάτια και οι περισσότερες επίσης φοβούνται να φορέσουν μοβ σκιά ή ένα οποιοδήποτε χρώμα. Αλλά είναι πολύ εύκολο να το κάνετε και θα δείτε στη συνέχεια πώς. Λοιπόν, ξεκινάω με την βάση της NYX στο χρώμα Skin Tone και με το Deluxe Crease Brush. Θα βάλω σε όλο το μάτι μου μέχρι πάνω, μέχρι το φρύδι, αλλά και από κάτω, γιατί θα βάλω και εκεί σκιά. Μετά παίρνω την παλέτα της Mua, την Immaculate Collection, και με αυτήν εδώ τη σκιά, τη μία matte mauve και το shading brush πάλι από Real Technique, βάζω στο καπάκι του ματιού, αλλά δεν προχωράω πολύ μέσα, δηλαδή μέχρι την εσωτερική γωνία. Μη φοβάστε που βγαίνει έτσι, θα το σβήσουμε με άλλη σκιά από πάνω πιο μετά. Όπως είπα, βάζω σε όλο το καπάκι και μέχρι έξω. Θέλουμε μια πυκνή στρώση σκιάς για να βγαίνει έντονο το αποτέλεσμα. Ύστερα, καθαρίζοντας λίγο το πινέλο μου, με αυτήν εδώ τη λιλά σκιά κάτω αριστερά, την ίδια παλέτα, περνάω πάνω από την mauve matte σκιά που έβαλα πριν. Με ταμποναριστές κινήσεις, γιατί η συγκεκριμένη σκιά έχει shimmer μέσα, είναι γυαλιστερή, στο ίδιο ακριβώς σημείο. Δεν έβαλα μόνη της τη λιλά σκιά γιατί δεν θα έδινε τόσο έντονο αποτέλεσμα και θα ήταν πολύ διάφανο. Μετά με το Dome Shadow Brush της Real Technique σβήνω λίγο εκεί που τελείωσα να βάζω τη σκιά στο καπάκι προς τα μέσα, λίγο, για να είναι ομοιόμορφο το αποτέλεσμα, πολύ λίγο. Και τώρα παίρνω αυτό εδώ το χρώμα που είναι ένα ματ ανοιχτόχρωμο καφέ, από την ίδια παλέτα πάντα, και θα το βάλω στην κόγχη του ματιού, στο κόκαλο εδώ πέρα μέσα. Αλλά πρώτα θα κρατήσω το πινέλο μου, επειδή αυτό είναι ένα έτσι χνουδωτό πινέλο, έχει μια λεπτή και μια πιο φαρδιά πλευρά, άμα το βλέπετε. Θα το κρατήσω πρώτα έτσι πλάγια για να βάλω τη σκιά εκεί ακριβώς που θέλω, με ταμποναριστές κινήσεις. Θα πιέσω μέσα προς το μάτι μου και μετά, καθαρίζοντας λίγο το ίδιο πινέλο, θα το γυρίσω προς τη φαρδιά πλευρά του και έτσι θα σβήσω προς τα πάνω, προς το κόκαλο του ματιού, για να έχουμε ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα. Τώρα σε αυτό το σημείο, αν τυχόν μας έχει πέσει λίγο καφέ σκιά πάνω στην μοβ, μπορούμε να το καθαρίσουμε βάζοντας λίγο ακόμα, πολύ λίγο, από την λιλά σκιά που βάλαμε προηγουμένως. Λίγο ίσα ίσα για να φύγει τυχόν καφέ σκιά που βάλαμε πριν. Μετά με ένα πολύ ανοιχτό ροζ μόβ είναι αυτό, πολύ ανοιχτό μόβ. Είναι ακριβώς από πάνω από το λιλά που έβαλα και πριν. Θα πάρω λίγο πάλι με το ίδιο πινέλο που χρησιμοποιούσα και πριν και θα βάλω στην εσωτερική γωνία του ματιού και θα το σβήσω
αναμειγνύοντας τη μοβ σκιά με αυτήν εδώ που βάζω τώρα. Και βάζω και εδώ πέρα. Δεν έβαλα μοβ σκιά μέχρι μέσα, μέχρι στο καπάκι, μέχρι την εσωτερική γωνία, γιατί θα βάραινε πολύ το μάτι. Έτσι με μια πιο ανοιχτόχρωμη σκιά, σχεδόν έτσι άσπρη, φωτίζω την εσωτερική γωνία και φαίνεται πιο ξύπνιο το βλέμμα. Τέλος για σκιά, με το Base Shadow Brush, που είναι αυτό εδώ, θα πάρω αυτό εδώ το χρυσό, δίπλα από το λιλά, όλο και γύρω κινούμε, πάνω δίπλα. Παίρνουμε αυτό εδώ, το πολύ ανοιχτό χρυσό, είναι χρυσό beige κάπως, και θα κάνω ένα highlight στο φρύδι μου, εδώ πέρα ακριβώς, κάτω ακριβώς από το φρύδι. Με αυτόν τον τρόπο θα φωτίσει το βλέμμα, αλλά και θα μπορέσω να κάνω μια ανάμειξη της γραμμής της καφέ σκιάς με αυτήν εδώ την beige. Το πιο πολύ χρώμα το βάζω εδώ πέρα στην άκρη και μετά ό,τι έχει μείνει στο πινέλο περνάω και κάτω από το υπόλοιπο φρύδι και εδώ πέρα. Μετά το επόμενο βήμα είναι το eyeliner. Πώς άλλος θα μπορούσε να λείπει από βίντεο μου το eyeliner. Άμα μπορούσα να το ανοίξω κιόλα. Τα άνοιξα. Και θα βάλω κανονικά πάνω από τη γραμμή των βλεφαρίδων. Ξεκινάω από την εξωτερική γωνία και δεν πάω μέχρι μέσα. Με την ίδια λογική που κάναμε και με τη μοβ σκιά, δεν θέλω να βαρύνω πάλι την εσωτερική γωνία του ματιού. Έτσι κάπως με τον ίδιο τρόπο λειτουργεί και το eyeliner και επιμένω πιο πολύ στην εξωτερική γωνία και σβήνω ελαφριά προς τα μέσα. Και φυσικά θα κάνω και το winged, γιατί κανένα μακιγιάζ δεν είναι ολοκληρωμένο χωρίς winged eyeliner. Το επόμενο βήμα φυσικά θα είναι η μάσκαρα. Χρησιμοποιώ αυτήν της Marie Delgar. Τις περισσότερες θα την ξέρετε. Αυτή εδώ που έχει και τα fiber μέσα. Τα fiber είναι αυτές οι μικρές άσπρες τριχίτσες. Και στην ουσία βάζεις μία στρώση από την μάσκαρα ή αυτή ή οποιαδήποτε άλλη για να μπορέσουν να κολλήσουν αυτά. Βάζεις μία στρώση πρώτα από τη μάσκαρα και μετά βάζεις αυτά, χωρίς να στεγνώσει βέβαια η πρώτη στρώση, και μετά ξαναβάζεις από τη μάσκαρα για να καλυφθούν αυτές οι τριχίτσες λοιπόν. Και επειδή πριν ξέχασα να βάλω σκιάκι από κάτω και έχω βάλει ήδη μάσκαρα, δεν πειράζει όμως, δεν αγχωνόμαστε. Βάζω ξανά από την έντονη μοβ, τη ματ, στη μέση του ματιού, όχι πολύ μπροστά, γιατί βάλαμε και την ανοιχτή ροζ. Λίγο από τη λιλά, από πάνω. Και τέλος βάζω την καφέ. Γεια σου! Γεια σου! Κοιτάξτε ποιος ήρθε να πει γεια. Η Έρικα. Πες γεια στα κορίτσια. Όχι. Μην αγριεύεις. Κάνουμε βίντεο τώρα. Ναι. Γεια σας κορίτσια. Πες γεια. Ύστερα θα βάλω από το αγαπημένο μου μολύβι, όσο έχει μείνει από αυτό, που είναι της Eredue, το Luxury Eye Pencil, δεν ξέρω, με γράφει πια ποιο είναι, και θα βάλω και από κάτω κανονικά, από την εσωτερική μεριά του ματιού, αλλά και από πάνω. Ύστερα για ρούζ θα χρησιμοποιήσω αυτό από τη Lovie, που είναι ένα από τα αγαπημένα μου τελευταία, στο όχι χρώμα, δεν έχει, έχει νούμερο, το 113 είναι, που είναι ένα έτσι ροζ nude, όχι ροζ nude, ροζ τριανταφυλλί θα έλεγα, πολύ ωραίο και έτσι για κάθε μέρα είναι μια χαρά, και θα το βάλω κλασικά με Real Technique Multitask Brush. Αυτό το ρούζ θέλει προσοχή γιατί βάφει πάρα πολύ έντονα, όπως βλέπετε. Είναι πολύ ωραίο ρούζ, αλλά το μόνο μειονέκτημα του είναι όταν
πας να βάλεις ας πούμε στο πινέλο, αφήνει σκόνη, δηλαδή γίνεται σκόνη εκεί που περνάς με το πινέλο. Μετά θα βάλω ένα highlighter, ένα shimmering highlighter από τη Mua πάλι, το Shimmer Kiss Bronze με το shading brush. Θα πάρω από όλα τα χρώματα. Αυτό δεν είναι πολύ έντονο και είναι και πολύ ωραίο έτσι για πρωί ή για νωρίς το απόγευμα. Και θα βάλω εδώ στο κόκαλο από το μάγουλό μου και λίγο πάνω από το φρύδι, δηλαδή σε αυτήν εδώ ακριβώς την περιοχή, σε αυτό το σε που λένε. Και λίγο θα βάλω και πάνω στη μύτη. Και τώρα με το δάχτυλό μου παίρνω από το πιο ανοιχτόχρωμο χρώμα λίγο και βάζω πάνω από τα χείλη, εδώ στην καρδούλα των χιλιών. Και τέλος για κραγιόν θα χρησιμοποιήσω το Soft Matte Lip Cream από την NYX στο χρώμα Istanbul. Είναι ένα πολύ ωραίο κραγιόν σε κρεμώδη μορφή, σε υγρή μορφή, που δεν φεύγει καθόλου από τα χείλη, είναι μακράς διαρκείας. Και μυρίζει και πάρα πολύ ωραία. Μυρίζει σαν καραμέλα. Αν και για Lip Finity είναι πολύ καλό, δεν αφήνει γραμμές στα χείλη μετά από μερικές ώρες, δηλαδή που θα ξεραθεί. Αυτή ήταν η πρότασή μου για μακιγιάζ για καστανά μάτια. Ελπίζω να σας άρεσε και πολλές από εσάς να τολμήσετε να βάλετε μότσια. Και θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!